Ορίστε, κύριε Αντιπρόεδρε. Νέο τηλεγράφημα από το Παρίσι. Τους πιάσανε. Και τους δύο. Ποιοι ήταν? Δύο απότακτοι αξιωματικοί. Βασιλικοί. Ο Βενιζέλος μεγαλώνει την Ελλάδα και αυτά τα καθάρματα θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να με ενημερώνει συνεχώς για την πορεία της υγείας του. Μάλιστα, κύριε Αντιπρόεδρε. Πώς είναι ο πρόεδρος? Καλά. Πολύ καλά. Ευτυχώς οι σφαίρες τον πήραν ξόφαρτσα. Θα έχουμε επίσημο ιατρικό ανακοινωθέν μέχρι το μεσημέρι. Πώς πάνε τα πράγματα έξω στην επαρχία? Ήσυχα, κύριε Ράπουλη. Μέχρι τώρα. Πρέπει πάση θυσία να μην μάθει τίποτα ο τύπος. Ναι. Έλα, λέγε. Πώς? Τον σκότωσαν. Πώς δεν ξέρεις, τώρα δεν μου είπες πως έγινε μπροστά στα μάτια σου? Πρόσεξε. Μιλάμε για κάτι που μπορεί να αλλάξει την ιστορία της Ελλάδος. Καλώς, εντάξει. Πόσο θα μείνεις στο Μόναχο? Για ό,τι πληροφορίες έχεις θέλω να με ενημερώσεις αμέσως. Εντάξει. Εντάξει. Κύριοι, έχουμε απόπειρα εναντίον του Βενιζέλου. Θέλω πληροφορίες και γρήγορα από οποιαδήποτε πηγή μέσα ή έξω από την κυβέρνηση. Βρείτε τι ακούγεται για τους ηγέτες της αντιβενιζελικής παράταξης. Βρείτε τους ίδιους να πάρουν θέση και οι 16. Με συγχωρείτε. Τι νέα από το Παρίσι? Τα νέα από το Παρίσι είναι καλά. Όλα δείχνουν ότι ο Βενιζέλος διέφυγε τον κίνδυνο. Ωραία. Τα νέα όμως από την Αθήνα με ανησυχούν. Μαθεύτε. Κάποτε θα μαθευόταν. Αυτό το ξέρω. Εκείνο που θέλω να μου πεις είναι τι θα γίνει παρακάτω. Τι θέλετε να γίνει, κύριε Ρέπουλη? Θα σπάσω μερικές βιτρίνες, ίσως και μερικά κεφάλια. Μπορεί βέβαια και οι δικοί μας να λιτσάρουν μερικούς. Αυτό δεν πρέπει να γίνει. Το έκαναν και οι δικοί τους στα Νοεμβριανά όταν ήταν στα πράγματα. Και αυτό και άλλα χειρότερα. Ο αναβρασμός στην Αθήνα άρχισε. Πρέπει να σταματήσει. Γήπαρη, πρέπει να επιβάλλεις την τάξη. Εγώ? Εσύ, Λογάκη. Εσύ. Κύριε Ρέπουλη, εγώ έχω μόνο 2 τάγματα και αυτά για την ασφάλεια του Βενιζέλου. Όχι για την ασφάλεια της Αθήνας. Σήμερα κάνει το ίδιο. Βάλε φρουρά στα σπίτια των αντιβενιζελικών αρχηγών. Δεν θέλω να ανοίξει ούτε μύτη. Ακού, Γήπαρη. Είναι απλό. Αν αγαπάς το Βενιζέλο, κάνε το. Τον αγαπώ το Βενιζέλο και θα το κάνω. Ούτε σε μένα αρέσει το άδικο αίμα. Μην ξεχνάτε όμως πως οι πραγματικοί φωνιάδες κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στην Αθήνα. Ανάμεσά μας. Δεν ξεχνώ τίποτα άλλο, Χαλί. Εκείνο που θέλω να βάλω χαλινάρι στο φανατισμό. Έχουμε και εκλογές σε 3 μήνες. Μην το ξεχνάς. Σέφη μου. Μόλις βγήκα και μπήκα στο θέατρο. Κάνανε. Δεν σταματούσα. Τα έκαναν γυαλιά καρφιά. Τα καρφίτια. Το ίδιο και στην Καθημερινή. Πρέπει να φύγετε. Στην Αθήνα σπάνε βιτρίνες, χαλάνε μαγαζιά, λιντσάρουν ανθρώπους. Είναι αλήθεια λοιπόν. Λιντσάρισαν το σκουλούδι. Θα το σκότωναν αν δεν. Δεν με κατάλαβες. Για το Βενιζέλου λέω. Τι έγινε? Δεν ξέρω. Δεν το σκότωσαν. Τώρα λένε πως τον τραυματίσανε μόνο. Θα ζήσει? Έτσι λένε. Δόξα τω Θεώ. Είδες που στα έλεγα. 10 χρόνια ακούω να σκοτώνουν τον Βενιζέλο. Δεν παθαίνει τίποτα αυτός.
Φωτεινή είναι καλά. Μην ανησυχείς. Έχω φροντίσει τα πάντα. Όλα είναι εντάξει. Και το θέατρο θα φτιαχτεί γρήγορα. Εσείς καλά. όμως πρέπει να φύγετε. Δεν πάω πουθενά. Εδώ είναι το σπίτι μου, εδώ θα μείνω. 8 μήνες είναι που γύρισα από την εξορία. Βαρέθηκα να με κυνηγάνε. Δεν με κατάλαβες, Ιων. Η κατάσταση έχει εξελιχθεί πολύ άσχημα. Τα αίματα έχουν ανάψει το πράγμα γρήγορα. Πρέπει να φύγετε. Να πάμε πού? Δεν ξέρω. Πάντως η Αθήνα έχει πάρει φωτιά. Ο λαός θέλει να λιτσάρει τους 16. Κινδυνεύει, Ιων. Κινδυνεύει και η Κοτοπούλη. Κοτοπούλη γιατί? Είναι η γυναίκα σου. Τουλάχιστον έτσι τη βλέπουν όλοι. Και είναι αντιβενζελική. Ίσως πιο πολύ από σένα. Μπήκαν στο θέατρό της και το σπάσαν. Σε λίγο θα βγουν στο σπίτι της. Θα το σπάσουν κι αυτό. Καν την βρουν μπροστά τους. Με πείσες. Πάμε. Πού? Στην Κυψιά. Πού, στο σπίτι του πατέρα σου? Αυτός θα μου κλείσει την πόρτα κατά μου. Στην αδερφή μου. Ιων, φοβάμαι. Δεν πρέπει να κατεβούμε. Μην ανησυχείς. Στις Ναταλίας δεν έχουμε κίνδυνο. Να προσέχετε πάντως. Γεια σας. Γεια σου, Λουδοβίκε. Μάλιστα. Σκέφτομαι καμιά φορά πόσο ενωμένοι ήταν οι Έλληνες όταν η μισή Ελλάδα ήταν κάτω από το Σουλτάνο. Θυμάσαι τον καιρό που ο Παύλος σκοτωνόταν στη Μακεδονία? Αν θυμάμαι. Από αυτό το σπίτι έφυγε. Τότε όλοι τον έκλαψαν. Είτε ψήφισαν Δελιγιάννη, είτε ψήφισαν Θεοτόκη, είτε ψήφισαν τον πατέρα. Όλοι. Είχαν και έναν πρόσθετο λόγο όμως. Από το γιο του είχε ξεκινήσει ο Μακεδονικός αγώνας. Από το νεαρό πρόξενο Ιωναδραγούμη. Μη λες υπερβολές, Κοτοπούλη. Δεν είναι υπερβολές, Ιων. Το έλεγε και ο Παύλος πριν σκοτωθεί. Αν δεν ήσουν εσείς στη Μακεδονία τότε, η Αθήνα δεν θα ξυπνούσε ποτέ. Δεν ωφέλει να κοιτάμε πίσω. Όλα αυτά είναι παλιές ιστορίες. Τι κάνεις, φεύγεις? Πρέπει να κατέβω στην Αθήνα. Να καταδικάσω την απόπειρα. Ιων, κινδυνεύεις, δεν το καταλαβαίνεις? Εκδίδω ένα περιοδικό που θεωρείται η πιο έγκυρη φωνή κατά του Βενιζέλου. Πρέπει να πάρω θέση. Μην ανησυχείς. Δεν με πειράζουν εμένα. Ναταλία, σταμάτα τον. Μην τον αφήσει να φύγει. Κανένας δεν μπόρεσε να σταματήσει τον Ιώνα. Τουλάχιστον υποσχέσου μου κάτι. Καλή. Μην γυρίσεις από την Κηφισιά. Μην περάσεις πάλι από αυτούς εκεί. Εντάξει. Ωραία. Να πάρεις άλλο δρόμο. Γυρνά από το Τατόι.